Τελικά τι είναι τα όνειρα? Είναι προφητείες, συμβολισμοί ή απλώς ασήμαντα τεχνουργήματα του εγκεφάλου? Η πιο ακριβής περιγραφή που έχουμε σήμερα είναι ότι τα όνειρα είναι φυσική παρενέργεια του τρόπου που δουλεύει ο εγκέφαλος όταν κοιμάσαι. Στον ύπνο η κατάσταση του εγκεφάλου είναι τέτοια που τα όνειρα δεν είναι απλά πιθανά, είναι αναπόφευκτα. Η δραστηριότητα του προμετωπιαίου φλοιού μειώνεται σημαντικά, ιδιαίτερα στα μέρη που σχετίζονται με έλεγχο και εκτέλεση. Άρα δεν έχεις την επιλογή να αναλύσεις λογικά ή να ελέγξεις αυτά που βιώνεις. Την ίδια στιγμή αυξάνεται η δραστηριότητα στο μεταχμιακό σύστημα. Γι' αυτό έρχονται στην επιφάνεια τα συναισθήματα, οι φόβοι και οι επιθυμίες σου. Ο οπτικός φλοιός όμως λειτουργεί κανονικά. Άρα διατηρείς την ικανότητα να βιώνεις οπτικές εμπειρίες παρόλο που τα μάτια σου είναι κλειστά. Το αποτέλεσμα αυτής της εσωτερικής κατάστασης είναι να βιώνεις ζωντανές εμπειρίες χωρίς έλεγχο πραγματικότητας. Το γιατί εμφανίζονται τα όνειρα είναι πιο περίπλοκο, γιατί δεν είναι ένα πράγμα. Είναι σύμπλεγμα αυτόνομων μηχανισμών που δουλεύουν ταυτόχρονα. Ο εγκέφαλος δεν σταματά να δουλεύει κατά τη διάρκεια του ύπνου. Κάθε άλλο, τότε είναι που ενεργοποιούνται κρίσιμες διαδικασίες συντήρησης και αποκατάστασης. Και τα όνειρα είναι υποπροϊόντα όλων αυτών των διαδικασιών. Το γλυφικό σύστημα απομακρύνει συσσωρευμένες πρωτεΐνες και μεταβολικά κατάλοιπα, επιτρέποντας στους νευρώνες να λειτουργούν και να επικοινωνούν πιο αποτελεσματικά. Αυτό συμβάλλει στη δημιουργία μιας πιο σταθερής και ήσυχης εσωτερικής κατάστασης του εγκεφάλου, μέσα στην οποία μπορούν να εκδηλωθούν οι εμπειρίες που βιώνεις ως όνειρα. Ταυτόχρονα ο υπόκαπος αναλαμβάνει τη συντήρηση της μνήμης. Ξαναπέζει σκηνές, τις συνδέει με παλιότερες και πετάει άχρηστες λεπτομέρειες. Όταν κάτι από αυτή τη διαδικασία διαρρέει στη συνείδηση, βλέπεις μπλεγμένους χρόνους, χώρους που δεν υπάρχουν και πρόσωπα συγχωνευμένα. Πόσες φορές σου έτυχε να δεις όνειρο με το φίλο σου, αλλά με το πρόσωπο του τυχαίου σερβιτόρου που συνάντησες χθες? Ταυτόχρονα, η αμυγδαλή φέρνει στην επιφάνεια έντονα συναισθήματα για να επεξεργαστεί τις απειλές της καθημερινότητάς σου. Αυτό ρυθμίζει την ένταση του ονείρου. Για παράδειγμα, έντονο άγχος μπορεί να προκαλέσει εφιάλτες και μια δυνατή επιθυμία να δημιουργήσει ζωηρά σενάρια. Εδώ γίνονται συχνά προσομοιώσεις του συστήματος μάχης ή φυγής. Γι' αυτό το να βλέπεις ότι σε κυνηγά δεινόσαυρος δεν είναι παρά η δοκιμή του πόσο απειλητική ήταν η σκέψη που σε βασάνιζε τη Δευτέρα. Τέλος, έχουμε το Default Mode Network ή δίκτυο προεπιλεγμένης λειτουργίας. Αυτό είναι ουσιαστικά το δίκτυο της εσωτερικής αφήγησης. Ενεργοποιείται σε διάφορες φάσεις της ζωής μας όταν ο εγκέφαλος και το σώμα δεν είναι στραμμένα σε εξωτερικά ερεθίσματα. Το βράδυ λειτουργεί συνειρμικά σε κάποιες φάσεις του ύπνου. Παίρνει σκόρπια σήματα και τα μετατρέπει σε μια ιστορία βασισμένη σε μνήμες και σημασία, όχι σε αιτιότητα. Και επειδή στον ύπνο δεν υπάρχει επαρκής έλεγχος από τον προμετωπιαίο φλοιό, η αφήγηση γίνεται χωρίς φίλτρο λογικής ή έλεγχο αιτιότητας. Μάλιστα, υπάρχουν σπάνιες περιπτώσεις όπου κάποια εκτελεστικά μέρη του προμετωπιαίου φλοιού ενεργοποιούνται ενώ ονειρεύεσαι. Τότε αποκτάς μερικό έλεγχο των σκέψεών σου μέσα στο όνειρο. Αυτά είναι τα λεγόμενα διαυγή ή συνειδητά όνειρα. Είναι σπάνια επειδή βασίζονται σε έναν ασυνήθιστο συγχρονισμό. Από την μία, το σώμα βρίσκεται σε απόλυτη χαλάρωση. Από την άλλη, ο προμετωπιαίος φλοιός ενεργοποιείται αρκετά ώστε να υπάρχει επίγνωση. Και τότε μπορείς να πεις: αυτό δεν βγάζει νόημα, άρα μάλλον ονειρεύομαι. Αυτά που είδαμε εξηγούν τον βιολογικό μηχανισμό των ονείρων. Με βάση όσα ξέρουμε για τον εγκέφαλο, τα όνειρα δεν είναι ένας μυστηριώδης κόσμος, αλλά μια βιολογική συνέπεια. Το μυστήριο θα ήταν να βιώναμε τον ύπνο σαν απόλυτο σκοτάδι. Το ερώτημα που παραμένει είναι τι σημαίνουν τα όνειρα ή πιο σωστά ποιο είναι το όφελός τους. Κάποιες φορές μοιάζουν συμβολικά, κάποιες φορές φαίνονται προφητικά, αλλά αυτό είναι ερμηνεία εκ των υστέρων, όχι η ιδιότητα του ονείρου. Στο επόμενο μέρος περνάμε από το πώς στο γιατί. Βλέπουμε τι ρόλο παίζουν τα όνειρα στον εγκέφαλο, ποιο είναι το όφελός τους και τι μπορείς ρεαλιστικά να κάνεις με αυτά.